Στο μικροσκόπιο της ΑΑΔΕ μπαίνουν οι influencers. Στόχος είναι να εντοπιστούν αδήλωτα εισοδήματά τους, διαφημιστικές συνεργασίες που δεν τιμολογήθηκαν και προϊόντα ή υπηρεσίες που αποκτήθηκαν ως αντάλλαγμα προβολής χωρίς να δηλωθούν. Πρόστιμο άνω των 70.000 ευρώ επιβλήθηκε σε γνωστή influencer για αδήλωτα έσοδα από αναρτήσεις. Δώρα για δίθεν προσωπικές αναρτήσεις, διαγωνισμοί και η προώθηση προϊόντων μπαίνουν στο στόχαστρο της ΑΑΔΕ, σφίγγοντας ακόμα περισσότερο τον κλειό γύρω από τους λεγόμενους influencers που κάνουν διαφημίσεις εταιριών χωρίς να φορολογούνται. Δίνουν τσάμπα αυτοκίνητα, πράγματα, giveaway συνέχεια για προϊόντα ομορφιάς. Πρέπει να μπει μια τάξη στο κομμάτι των influencer, γιατί έχει ξεφύγει η κατάσταση. Στη τσιμπίδα της ΑΑΔΕ έπεσε γνωστή influencer. Οι ελεγκτές ξεσκόνησαν την δραστηριότητά της στο Instagram μόνο για το έτος 2019 και εντόπισαν συνολικά 322 εμπορικές αναρτήσεις, εκ των οποίων οι 54 ήταν χωρίς τιμολόγια. Τα αδήλωτα έσοδα για τις 54 γκρίζες διαφημίσεις ήταν ύψους 81.500 ευρώ. Από τη στιγμή που ένας influencer προσφέρει υπηρεσίες προβολής σε μια εταιρεία και αμείβεται γι' αυτό, δεν μπορεί να αντιμετωπίζεται σαν ένα άτυπο ή απλώς σαν μία απλή ανάρτηση. Η ΑΑΔΕ έχει στα χέρια της τεχνολογικά εργαλεία και την τεχνητή νοημοσύνη, που πλέον είναι πάρα πολύ εύκολο να εντοπίσει περιπτώσεις φοροδιαφυγής. Η ΑΑΔΕ της επέβαλε πρόστιμο ύψους 70.000 ευρώ, 28.083 ως πρόσθετος φόρος, 14.042 ως πρόστιμο, 9.780 ευρώ ως χρηματική ποινή για την μη έκδοση των φορολογικών παραστατικών, ενώ συμπεριλήφθηκε και ο φόρος προστιθέμενης αξίας. Η influencer από την πλευρά της επιχείρησε να αντικρούσει τον έλεγχο, υποστηρίζοντας πως οι αναρτήσεις της είχαν αμιγώς προσωπικό χαρακτήρα. Έχοντας μια εικόνα των αποδοχών της, οι οποίες κυμαίνονταν από 1.000 έως 2.500 ευρώ περίπου ανάρτηση, μπόρεσαν να εντοπίσουν ποιες συναλλαγές πράγματι ήταν εμπορικού χαρακτήρα και όχι προσωπικές της αναρτήσεις. Αυτή είναι μόνο μία από τις περιπτώσεις που ελέγχεται από την ΑΑΔΕ. Στο μικροσκόπιο των ελεγκτών βρίσκονται φωτογραφίες, βίντεο, hashtags, αναφορές σε εταιρείες, εκπτωτική κωδική, επαναλαμβανόμενες συνεργασίες, αλλά ακόμη και η συχνότητα προβολής συγκεκριμένων προϊόντων. Μετά το ξεσκόνισμα ξεκινάει η διασταύρωση με τραπεζικούς λογαριασμούς, συμβάσεις συνεργασίας, ηλεκτρονική αλληλογραφία και κάθε άλλο διαθέσιμο δεδομένο, προκειμένου να διαπιστωθεί αν έχουν παρασχεθεί υπηρεσίες χωρίς την έκδοση των προβλεπόμενων φορολογικών παραστατικών. Οι έλεγχοι, αν γίνουν σωστά, μπορούν να βάλουν μία τάξη και να ξεχωρίσουν αυτούς που δουλεύουν επαγγελματικά με αυτούς που λειτουργούν πρόχειρα. Το σαφάρι ελέγχων συνεχίζεται προκειμένου να μπει ένα τέλος στα παράνομα κέρδη και στην φοροδιαφυγή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης.